Ολοκληρώθηκε στη Λαμία το συνέδριο αξιωματικών του ναυτιλιακού ομίλου Tsakos Group, ενός εκ των κορυφαίων διεθνώς ελληνικών ναυτιλιακών ομίλων, διαθέτοντας έναν υπερσύγχρονο στόλο πλοίων. Στη Λαμία και την ευρύτερη περιοχή της Φθιώτιδας βρέθηκαν πάνω από 150 Έλληνες ναυτικοί και στελέχοι που συμμετείχαν στο συγκεκριμένο φόρουμ, επιλέγοντας για πρώτη φορά τη Λαμία ως τόπο διεξαγωγής του συνεδρίου. Γι' αυτό το λόγο, ο ιδρυτής του ομίλου τιμήθηκε με πλακέτα από το επιμελητήριο του νομού για την πολύτιμη συνεισφορά του στο επιχειρήν, ενώ του δόθηκε και το ιστορικό βιβλίο 75 χρόνια επιμελητήριο. Το επιμελητήριο Φθιώτιδας, σε μια προσπάθεια να προβληθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο οι επιχειρήσεις του νομού, προσέφερε στον ιδρυτή του ομίλου, Παναγιώτη Τσάκο, καθώς και στους συνέδρους και τους επίσημους προσκεκλημένους, ένα καλάθι με τοπικά προϊόντα προκειμένου να γευθούν τα μοναδικά προϊόντα που παράγονται στη φθιωτική γη. Ο πρόεδρος του επιμελητηρίου, Χρυσόστομος Καρέλης, στην ομιλία του, τόνισε πως η Λαμία θα είναι πάντα ανοιχτή για τον καπετάν Παναγιώτη Τσάκο, ώστε να την επισκεφτεί ξανά στο προσεχές μέλλον. Να σας ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου όλους που είχαμε την ευκαιρία να σας φιλοξενήσουμε αυτό το τριήμερο και να λάβει χώρα το φόρουμ στην περιοχή μας. Ήταν ιδιαίτερη τιμή για εμάς. Η επιχειρηματική κοινότητα όλη σας ευχαριστεί, εκ μέρους της εγώ ως πρόεδρος. Ένα μικρό δείγμα ήταν το δωράκι με τα τοπικά μας προϊόντα, που η φθιωτική γη, να ξέρετε, έχει αρκετά. Ελπίζουμε να τα ταξιδέψετε στα πέρατα του κόσμου και η φήμη τους να ταξιδέψει και αυτή μαζί σας. Εύχομαι καλές θάλασσες, ήρεμα ταξίδια, υγεία και να ξέρετε ότι η Λαμία και η επιχειρηματική κοινότητα της Φθιώτιδας θα είναι ανοιχτή πάντα για εσάς, καπετάνιε. Να είστε καλά. Με τη σειρά του, ο ιδρυτής του ομίλου Tsakos Group προσέφερε στο επιμελητήριο Φθιώτιδας καλάθι με τοπικά προϊόντα από τυχείο, εκεί όπου εδρεύει η πρώτη ιδιωτική ακαδημία εμπορικού ναυτικού.